πρόγραμμα Τιμόθεος ξεκινάει για 5η συνεχόμενη χρονιά και νομίζω πως οι πιο κατάλληλοι να μιλήσουν γι' αυτό είναι αυτοί που το παρακολούθησαν ως μαθητές. Ονομάζομαι Καρανίκας Γεώργιος και είμαι από τα Τρίκαλα Θεσσαλίας. Μέσα από το βιβλικό πρόγραμμα Τιμόθεος γνώρισα πράγματα τα οποία, παρόλο που είμαι πολλά χρόνια πιστός, τα άκουσα και τα κατανόησα για πρώτη φορά. Ευχαριστώ τον Θεό για όλους τους εργάτες, τους δασκάλους που κόπιασαν ώστε να βγει αυτό το πρόγραμμα ευλογημένο, καταρτισμένο με κάθε λεπτομέρεια. Το συστήνω ανεπιφύλακτα όχι μόνο σε εργάτες, αλλά σε κάθε πιστό του Θεού, σε κάθε άντρα και γυναίκα που θέλει πραγματικά να προχωρήσει στο κάλεσμα που έχει ο Θεός για τη ζωή του, στον αγιασμό, στο χρήσμα, στην ευλογία και σε όλη τη διδασκαλία του Αγίου Πνεύματος. Σας προτείνω ανεπιφύλακτα το πρόγραμμα Τιμόθεος, διότι είναι πολύ ωφέλιμο σε ψυχή και νου και είναι πολύ ωφέλιμο σε όσους θέλουν να διευρύνουν τους ορίζοντές τους όσον αφορά την Αγία Γραφή. Το πρόγραμμα Τιμόθεος το μόνο που έχει να δώσει είναι όφελος και το προτείνω ανεπιφύλακτα. Το πρόγραμμα Τιμόθεος ήταν μια προσωπική ευλογία. Ευχαριστώ τον Θεό που μπόρεσα να παρακολουθήσω τα μαθήματα στο πρόγραμμα αυτό τα 2 τελευταία χρόνια. Είχα την ευκαιρία πραγματικά να μελετήσω μαζί με τους συμμαθητές μου μέσα στο Λόγο του Θεού για τις αλήθειες τις οποίες μαθαίνουμε, να μάθουμε πράγματα, να δούμε πώς να μελετούμε την Αγία Γραφή, πώς να ερμηνεύουμε το Λόγο του Θεού, και ήταν μια ευλογία για όλους μας, πιστεύω, γιατί πέρα από τα μαθήματα, πέρα από τη μελέτη, υπήρξε και η ευκαιρία των συζητήσεων μετά τα μαθήματα, καθώς μιλούσαμε για το Λόγο του Θεού, αυτά τα οποία ενταχθήκαμε και είχαμε πολλές ώρες συναστροφή ο ένας με τον άλλον. Μια προσωπική ευλογία για μένα, που μπορεί και ο καθένας από εσάς να το ζήσει. Μην καθυστερείς καθόλου. Δήλωσε συμμετοχή σήμερα στο πρόγραμμα Τιμόθεος.